δεξιά από τα ταμεία και θέλουμε να σας πούμε ότι η Everyday μαζί με τα Fondo Center εδώ πέρα στην Ερμού έχουν διοργανώσει ένα πολύ μεγάλο πάρτι. Καλά, συμβαίνουν διάφορα πράγματα. Το βασικό είναι ότι ψάχνουμε την Everyday Queen. Και οπωσδήποτε πρέπει να βρούμε μια βασίλισσα. Κάθε φορά σε ένα διαφορετικό Fondo, η Everyday ανά 2 Σάββατα σχεδόν, μιλάμε με γυρίσουμε όλη την Ελλάδα και γίνει χαμός, αναζητούμε μια Everyday Queen, δηλαδή ένα κορίτσι που εκπροσωπεί ακριβώς την Everyday, την Everyday κατάσταση. Έρχεστε εδώ πέρα, παίρνετε ένα Everyday Kit το οποίο έχει μέσα διάφορα τσιπόνια και διάφορα τέτοια. Υπερχρήσιμα Everyday πράγματα. Αυτό ακριβώς. Αλλά το βασικότερο είναι ότι ένα από αυτά τα Everyday Kit κρύβει μέσα ένα κόσμημα με μια χρυσή κορώνα. Έλα. Δεν το πιστεύω. Αλήθεια σου λέω. Πες το και εγώ βρίσκω την κορώνα. Τι κερδίζω? Κερδίζεις μία δωροκιταγή από τα Fondo Center αξίας 50 ευρώ. Κερδίζεις μια βασιλική περιποίηση από τα Swan Spa. Κερδίζεις μακιγιάζ, μαλλιά και επαγγελματική φωτογράφηση από το μακιγιάζ.com. Γίνεσαι δηλαδή η απόλυτη Everyday Queen. Αυτά όλα μας τα προσφέρει η Everyday. Και το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να έρθετε και να πάρετε ένα Everyday Kit. Αλλά επειδή εμείς σκεφτόμαστε ότι πρέπει να έχετε πάρα πολλά δώρα έτσι για τη σημερινή ημέρα, αν έρθετε και πάρετε 2 συσκευασίες Everyday, κερδίζετε αμέσως. Δηλαδή παίρνεις 2 συσκευασίες και αμέσως κερδίζεις ένα κολλιέ. Διαλέγεις και παίρνεις. Διάλεξε. Θα διαλέξω πάνω. Κερδίζει το ίδιο δευτερόλεπτο 50 ευρώ δωρεπιταγή Fondo Center. Μια βασιλική περιποίηση από το Swan Spa. Και μακιγιάζ και φτένεσμα από το μακιγιάζ.com. Συν φωτογράφηση, η πρώτη Everyday Queen έγινε. Μιλάμε για συγκλονιστική φωτογράφηση. Και σήμερα ψάχνουμε την καινούργια. Τόσο απλά. Μπορεί να είσαι η επόμενη Everyday Queen λοιπόν. Σε μένα το είπες. Σίγουρα. Πολύ πολύ ωραία κορώνα, ένα φανταστικό κόσμημα. Το οποίο το έχει σχεδιάσει η Τερέζα, σχεδιάστρια των θεμάτων. Ακριβώς. Είναι χρυσό, είναι φανταστικό. Άμα το βρείτε και δεν το θέλετε, εγώ το δέχομαι. Αλλά όλα τα θέλεις πια. Όλα αυτά που κερδίζουν οι Everyday Queen. Μπορείς να σταματήσεις. Είσαι ένα Everyday person. Λοιπόν, ελάτε να πάρετε Everyday Kit και μην ξεχνάτε ότι ανεξαρτήτως του Kit υπάρχει πολύ πολύ ωραία προσφορά με 2 συσκευασίες Everyday. Χαμός έχει γίνει, μιλάμε ανάρπαστες. Παίρνετε δώρο ένα πολύ πολύ ωραίο κολλιέ. Καταρχάς να πούμε ότι πλέον δεχόμαστε παραγγελίες για τη μουσική. Τα κορίτσια εδώ στο Fondo Center ζήτησαν είσαι στο υπέγγο και ήταν το επόμενο κομμάτι που θα ακούσουμε. Ό,τι θέλετε να ακούσετε. Ελάτε εδώ πέρα, πείτε μας το τραγούδι που θέλετε να ακούσετε. Πάρτε ένα Everyday Kit γιατί σήμερα η Everyday κάνει ένα μεγάλο πάρτι εδώ πέρα στο Fondo Center. Και να σου πω κάτι, τελικά καταλήγω ότι το να είσαι Everyday άνθρωπος είναι το καλύτερο. Γιατί και χορεύεις και τραγουδάς και περνάς καλά και ψωνίζεις και. Αν γίνεις και Everyday Queen όμως. Εντάξει, είναι καλύτερη εσύ. Ναι. Γιατί τι κερδίζεις όταν γίνεις Everyday Queen? Παίρνετε Everyday Kit. Βρίσκεται χρυσή κορώνα διαχειρός Τερέζας. Και επί τόπου κερδίζετε 50 ευρώ δωρεπιταγή Fondo Center, κερδίζετε spa στο Swan και φωτογράφηση με μακιγιάζ και χτένισμα από το μακιγιάζ.com. Τόσο απλά, δηλαδή βρίσκεις μια κορώνα και κερδίζεις άλλα τόσα πράγματα, ρε παιδί. Λοιπόν, θέλω παραγγελιές και επίσης τονίζουμε ότι έχουμε φοβερές προσφορές Everyday. Μαζί με 2 συσκευασίες Everyday κερδίζετε αμέσως ένα κολλιά. E passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Θέλουμε να ψάχνετε καλά μέσα στα Everyday
kit που παίρνετε. Γιατί μία από εσάς θα βρει μια χρυσή κορώνα και θα είναι η επόμενη Everyday Queen. Δηλαδή θα κερδίσει σήμερα εδώ και τώρα 50 ευρώ δωρεπιταγή από το Photo Center. Θα κερδίσει spa στο Swan και θα κερδίσει και φωτογράφηση με επαγγελματικό μακιγιάζ. Διχταίνεις με το μακιγιάζ.com. Ψάχνουμε μία κορώνα. Ξαναλωθείτε, δεν έχω να πω κάτι. Έχουμε νικήτρια. Βρήκαμε την Everyday Queen μας. Όχι τα παιδιά. Πώς το λένε? Έλενα. Έλενα, έγινες η Everyday Queen, ξέρεις τι κερδίζεις με αυτό. Όχι. Έλα εδώ να σου πούμε. Έλα εδώ. Κοίτα, η Έλενα και οι φίλοι της, πώς το λένε, η Αγγελική, μπορείτε να τα μοιραστείτε, δεν έχουμε πρόβλημα. Τα κορίτσια λοιπόν κερδίζουν 50 ευρώ δωρεπιταγή από το Center τώρα. Κερδίζεις ένα θεϊκό σπα. Από τα Swan Μιλάμε, Spa. εντάξει, Χαμό. Θα λιώσεις. θα πας, εντάξει, τίποτα, δεν υπάρχει. Συν ότι κερδίζεις μια φοβερή επαγγελματική φωτογράφηση με μακιγιάζ, τέλεσμα, πράγματα, ιστορίες, χαμός από το μακιγιάζ.com. Βρήκαμε την επόμενη Everyday Queen, παιδιά. Ψάξαμε στα Everyday Kit και βρέθηκε. Να το, βρήκε το κόσμημά της, για να το δω. Είναι από την Τερέζα. Αχ, τι ωραία που είναι χρυσή κορώνα. Λοιπόν, θα φωτογραφηθούμε, εντάξει, τα τυπικά. Τι να κάνουμε, άμα είσαι βασίλισσα.